Γεια σας φίλοι και φίλες, είμαι ο Βασίλης του techsmart.gr και σήμερα έχω ένα διαφορετικό βίντεο από ό,τι σας έχω συνηθίσει. Καιρός είναι λοιπόν, είπα και εγώ να αναβαθμίσω τον εξοπλισμό μου. Λέω θα πάω στο online κατάστημα της MediaMarkt να κάνω τα ψώνια μου και λέω δεν το κάνω και ένα βίντεο να σας δείξω πόσο εύκολο είναι να κάνουμε μια παραγγελία και πώς δουλεύει. Οπότε ζουμάρουμε στην οθόνη και πάμε να κάνουμε την αγορά μας. Εδώ είμαστε λοιπόν στην αρχική οθόνη του online καταστήματος της MediaMarkt. Όπως βλέπετε έχουμε ένα slider με τις βασικές προσφορές, τις καλύτερες, τις προτάσεις της MediaMarkt που είναι ανάλογα με το τι ψάχνουμε. Όπως καταλαβαίνετε κάτι συγκεκριμένο ψάχνω εγώ αυτή τη φορά. Και γενικά ένα πολύ ωραίο, απλό και εύκολο στη χρήση interface της αρχικής οθόνης του ηλεκτρονικού καταστήματος. Φυσικά από εδώ μπορούμε να κάνουμε τις αναζητήσεις μας. Έχει και την έξυπνη αναζήτηση, ξεκινώντας να γράφουμε βγάζει παρόμοια. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε προϊόντα, συγκεκριμένα έβαλα εδώ τώρα το J5. Εδώ βλέπετε τις κατηγορίες με τις υποκατηγορίες και εμείς αυτή τη φορά θέλουμε κάτι σε DSLR ή mirrorless, μάλλον θα κοιτάξω. Βλέπετε εδώ πέρα πολύ αναλυτικά όλες οι κατηγορίες. Ας δούμε mirrorless. Τη διαφορά θα σας την εξηγήσω με την DSLR σε κάποιο μελλοντικό μου άρθρο ή βίντεο. Και γιατί κοιτάω μια mirrorless εγώ, γιατί βολεύει και στα vlogs μου. Βλέπετε εδώ πέρα έχουμε συγκεκριμένα φίλτρα. Top seller, φθηνότερο σε ακριβότερο, ακριβότερο σε φθηνότερο. Πώς θέλουμε δηλαδή να εμφανίζονται. Και στην αριστερή πλευρά μπορούμε να περιορίσουμε τις αναζητήσεις μας κατά μάρκα, κατά το ποσό, τι τιμή, τι εύρος τιμών έχουμε, βλέπετε, να κάνει σχετική αναζήτηση και ανάλογα με κάποιες λειτουργίες των προϊόντων συγκεκριμένα που ψάχνουμε εμείς. Ανοίγοντας λοιπόν κάποιο προϊόν, βλέπετε εδώ πέρα έχουμε την τιμή του, αν είναι σε απόθεμα και πότε θα γίνει η παράδοσή του, φωτογραφίες σχετικές, όλα τα χαρακτηριστικά, αναλυτικότατα όπως βλέπετε. Κάτω από την περιγραφή σε κάποια προϊόντα θα δείτε και εμένα τον ίδιο να παρουσιάζω, κυρίως κινητά. Σχετικά προϊόντα ή αξεσουάρ που μπορείτε να πάρετε μαζί με αυτό που ψάχνετε. Μπορείτε να βάλετε δόσεις αν σας ενδιαφέρει, δωρεάν μεταφορικά εδώ πέρα, να κάνουμε την αξιολόγηση του προϊόντος μας αν θέλουμε, να δούμε κάποιες σχετικές που έχουν κάνει άλλοι πελάτες που έχουν αποκτήσει το προϊόν και βάζουμε στο καλάθι μας. Εδώ τώρα βλέπετε μας προτείνει αν θέλουμε να συνεχίσουμε τις αγορές με κάποια χρήσιμα αξεσουάρ για την κάμερα που επιλέξαμε. Εγώ νομίζω προς το παρόν είμαστε εντάξει. Κάνουμε μετάβαση στο καλάθι μας. Μπορούμε να κάνουμε επέκταση εγγύησης και μπορούμε να συνεχίσουμε. Αφού λοιπόν συμπληρώσουμε όλα μας τα στοιχεία ή όπως τα έχω εγώ αποθηκευμένα, έχω κάνει λογαριασμό ώστε κάθε φορά που κάνω αγορές να μην χρειάζεται να τα βάζω από την αρχή. Βλέπετε εδώ πέρα έχουμε τη διεύθυνση τη δικιά μου που θα έρθει, μπορείτε να την αλλάξετε κιόλας και παράδοση παραλαβή. Μπορεί να έρθει στο χώρο μας, αλλά υπάρχει και η δυνατότητα παραλαβής από το κατάστημα, όπου και εκεί να κάνουμε την πληρωμή απευθείας μόλις πάμε να το παραλάβουμε. Δηλώνουμε κάποιο κατάστημα που μας ενδιαφέρει εμάς, που είναι πιο κοντά σε εμάς και μπορούμε να το κάνουμε έτσι. Εγώ ας διαλέξουμε, ας πούμε, βλέπετε εδώ έχω βάλει κάποιο συγκεκριμένο. Ορίστε, συνέχεια αγορά μπορούμε να πατήσουμε. Και αφού ολοκληρώσουμε και αυτό το βήμα, πάμε επόμενο και βλέπετε τρόποι πληρωμής. Πιστωτική κάρτα, μπορείτε να βάλετε τις δόσεις, κατάθεση σε λογαριασμό, πληρωμή κατά την παραλαβή, που εγώ μπορώ να το κάνω μόλις πάω εκεί να πληρώσω και να παραλάβω το προϊόν μου. Βλέπετε εδώ όλες τις τελευταίες λεπτομέρειες και από εδώ πατάμε ολοκλήρωση της παραγγελίας και θα ενημερωθούμε αυτόματα πότε να πάμε να παραλάβουμε το προϊόν μας.